Ρωτάς, Αναστασία, έχουν τον ατελείωτο αυτά τα τραύματά μου. Πότε θα τελειώσουν αυτά τα τραύματα? Ναι, έχουν τον ατελείωτο. Γιατί το σώμα σου ξανατραυματίζεται ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Και αυτή τη στιγμή ζεις σε ένα Matrix το οποίο είπε, είναι το Matrix του διαχωρισμού, το παραστικό Matrix, το παραστάκι. Είπε ότι αυτή η γη μου ανήκει. Και έχτισε πάνω σε αυτή τη γη ένα Metaverse. Φυσικά, οτιδήποτε χρησιμοποιεί έρχεται από τη γη, όπως και όλα τα δικά μας. Όλη η ύλη έρχεται από τη γη και το σώμα σου ανήκει στη γη. Καπιταλεύεται λοιπόν τη γη και λέει, σε απειλώ, δεν μπορείς να επιβιώσεις γιατί εγώ είμαι ο μεσάζων. Και έχει φτιάξει και τα χρήματα σαν ενέργεια για να μπορεί να σε ελέγχει και να σε χειραγωγεί. Άρα συνεχώς βρίσκεσαι σε ένα περιβάλλον που το σώμα αντιλαμβάνεται σαν απειλή. Το σώμα σου, όχι η ψυχή σου, ούτε ο ανώτερος εαυτός. Όταν λοιπόν εσύ το δεις και το αναγνωρίσεις και κατανοήσεις ότι υπάρχει αυτό το παρασιτικό Matrix και δεις πραγματικά πώς δουλεύει, πώς ακριβώς τα κατάφερε, με ποιες πεποιθήσεις κατάφερε πάπου προς πάπου να καπιταλευτεί τη γη, το χρόνο, το θάνατο, τα προγράμματα, τη βιολογία σου, πώς ακριβώς παρασιτικά λειτουργεί και κάνει hijack το DNA σου, τα γονίδια σου, μέσα από τα τραύματα και το στρες, τα επιγενετικά τραύματα μεταφέρονται από γενιά σε γενιά. Όταν λοιπόν συνειδητοποιήσεις ότι αυτή είναι η κατάσταση στην οποία ζεις, αυτό είναι το Matrix, δεν θα αλλάξει, εσύ θα αλλάξεις, αλλά θα αλλάξεις σε όλα τα επίπεδα. Σε ενεργειακό επίπεδο, σε πνευματικό επίπεδο, νοητικό, συναισθηματικό και σε φυσικό βιολογικό επίπεδο και στο επίπεδο εγώ και το Matrix, εγώ και η γη. Όλοι μου λέτε, πόσο δύσκολο είναι, δεν θα ζω χωρίς χρήματα. Όχι. Απλά θα συνειδητοποιήσεις και θα αποδεχθείς και θα επιτρέψεις αυτό το Matrix να υπάρχει και εσύ μέσα σε αυτό το Matrix, έξω από αυτό το Matrix, θα δημιουργήσεις τη δική σου πραγματικότητα. Όμως γνωρίζοντας πώς ακριβώς εργάζεται, πώς ακριβώς σε μανιπουλάρει, με ποιες πεποιθήσεις σε ξαναπρογραμμάτισε, πώς ελέγχει τη βιολογία σου, το DNA σου, τη σκέψη σου μέσα από την παραστική συνειδητότητα. Πώς μπορείς να κάνεις από παρασίτωση να έρθει μια ισορροπία σε σένα, να συνειδητοποιήσεις ότι αυτές οι σκέψεις, συναισθήματα είναι εμφυτευμένα. Υπάρχουν σε αυτό το αόρατο πεδίο που δεν βλέπεις. Δεν υπάρχει λόγος να φοβάσαι κάτι. Ούτε είναι κάτι δύσκολο. Είναι κάτι που με ρεαλιστικά και ενεργειακά εργαλεία, ενεργειακά, νοητικά, συναισθηματικά, βιολογικά, φυσικά εργαλεία, όταν τα βάλεις σε μια δομή, έχοντας τη γνώση του πώς το κάνει, αποκόπτεσαι από αυτό. Από αυτό το τραύμα, τους εθισμούς. Όμως ξέρεις ότι με το που ξυπνάς το πρωί, μπαίνεις σε αυτή την πραγματικότητα. Ο εγκέφαλός σου δεν αναγνωρίζει την ψευδαίσθηση. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Έχει φτιαχτεί από το Θεό έτσι. Για να μπορείς εσύ να οραματίζεσαι, να φαντάζεσαι και να δημιουργείς. Όμως σου κάνει hijack και τον οραματισμό και τη φαντασία. Δεν προλαβαίνεις, δεν μπορείς να φανταστείς. Γιατί σου στέλνει σκέψεις. Σε έχει εγκλωβισμένο στο χρόνο, παρελθόν. Να ζεις το χθες. Ή να κάνεις προβολή στο μέλλον. Το άγνωστο λέει μέλλον. Μα δεν είναι άγνωστο. Όταν εσύ είσαι παρόν. Ναι, αλλά στο παρόν σου δέχεσαι βομβαρδισμούς. Δεν μπορείς να είσαι παρόν, γιατί έχασες την επαφή με τη φύση, με τη γη, με τη γείωση, με τον ήλιο, με το νερό. Δεν ζεις σε ένα φυσικό περιβάλλον για να είσαι παρόν. Άρα δεν ισχύει το εδώ και τώρα. Εκτός αν όντως έχεις κάνει την επιλογή να ζεις σε επαφή με ένα φυσικό περιβάλλον, που δεν έχει Wi-Fi. Και ακόμη και αν δεν έχει ορατά Wi-Fi, παντού είναι το Metaverse. Άρα έχω την επίγνωση του τι συμβαίνει. Το βλέπω, το αναγνωρίζω. Είμαι
να το πω, εγκλωβισμένη σε αυτό το περιβάλλον. Αλλά δεν αισθάνομαι εγκλωβισμένη. Είμαι ελεύθερη σε αυτό το περιβάλλον, γιατί ξέρω πώς δουλεύει. Όταν λοιπόν αναγνωρίσεις ότι συνεχώς ξανατραυματίζεται το σώμα σου και ότι ναι, έχουν τον ατελείωτο αυτοί οι μικροτραυματισμοί και κατανοήσεις πώς δουλεύει και το Matrix και η βιολογία σου, και χαίρομαι πάρα πολύ που τώρα θα διδάξω διαισθητική ανατομία, να μπορούμε να σκανάρουμε το σώμα, να βλέπουμε το σώμα, να μας μιλάει το σώμα μας. Το σώμα μας είναι το ιεροδοχείο. Εδώ είναι η επιβίωση, πουθενά αλλού. Όταν λοιπόν έχει επίγνωση το σώμα μου ότι οι πληροφορίες που δέχομαι δεν είναι από τη φύση, αλλά είναι από αυτό το Matrix, δεν θα φοβηθώ, παιδιά. Τι να φοβηθώ? Σε ποιο επίπεδο να φοβηθώ? Ξέρω πώς δουλεύει. Ξέρω ότι αυτή η σύγχυση, αυτό το στρες, αυτή η θλίψη, αυτό που νιώθω τώρα δεν είναι δικό μου. Αλλά ξέρω ότι έρχεται μια πληροφορία που μου την εμφυτεύει το Matrix και την νιώθω σαν απειλή. Και την νιώθω σαν απειλή στο κυταράκι μου. Γιατί έχουμε κάνει έναν πλανήτη ολόκληρο, δορυφόρους, Wi-Fi. Είναι σαν βρίσκεται το κύτταρό μου μέσα σε ένα φούρνο μικροκυμάτων και βράζει. Πώς θα επιβιώσεις αυτό το περιβάλλον? Εδώ σε θέλω. Εδώ μας θέλω όλους. Βήμα-βήμα λοιπόν θα πρέπει εσύ να μάθεις πώς δουλεύει, να μάθεις το ενεργειακό κομμάτι, να μάθεις πώς εγκλωβίζεσαι στο δίπολο, να μάθεις καινούργιες πεποιθήσεις με τις οποίες έχεις προγραμματιστεί, να δεις τι γίνεται, να βγεις από αυτό σαν συνειδητότητα, να το παρατηρήσεις, να ξέρεις ότι μπαινοβγαίνεις συνεχώς και να γίνεις πραγματικά ο κύριος δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Σου έχει δώσει κάποια εργαλεία, αλλά μπορεί να χρησιμοποιεί και αυτό αυτά τα εργαλεία. Και πόσο δυνατός και στο κέντρο σου μπορείς να είσαι όταν στο εδώ και τώρα συνεχώς απειλείται η ζωή σου. Συνεχώς όμως. Και το σώμα σου αντιλαμβάνεται την απειλή. Λένε οι μεγάλοι δάσκαλοι, έλα στο κέντρο σου. Αλλά έλα στο κέντρο σου σε ένα φυσικό περιβάλλον, σε ένα τεχνητό περιβάλλον. Πώς θα είσαι στο κέντρο σου συνεχώς? Αυτό θα μάθουμε λοιπόν στην αποκοπή από το Matrix. Αυτό σας διδάσκω. Αυτό είναι η δική μου παρατήρηση. Αυτό βίωσα εγώ. Αυτή είναι η δική μου εμπειρία σε όλα τα επίπεδα. Και σε ενεργειακό και σε νοητικό και σε συναισθηματικό, αλλά και σε σωματικό, βιολογικό. Ναι, λοιπόν, συνεχώς τραυματίζεσαι ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Και συνεχώς είσαι ο παρατηρητής, αλλά μπορεί να είσαι και εγκλωβισμένος στη θέση του παρατηρητή. Και να μην ζεις. Γιατί σε περνάει η αφύπνιση και μέσα από αυτή τη διαδικασία. Πώς λοιπόν μπορώ να ενσωματώσω όλους τους παρατηρητές? Πώς μπορώ να φέρω την ψυχή μου, τον ανώτερο εαυτό μου στη βιολογία μου? Και σε ευθυγράμμιση να προχωρήσω και να δημιουργήσω την πραγματικότητά μου σε μια ελεγχόμενη πραγματικότητα από το Matrix. Αυτό είναι το κλειδί πλέον. Αυτή είναι η αφύπνιση στην αφύπνιση. Γιατί η άλλη αφύπνιση, που είναι δοτή από το Θεό, αφορά τη φύση. Δεν αφορά το Matrix. Αφορά την αφύπνιση με έναν φυσικό τρόπο. Μέσα από τη γη, μέσα από τη φύση. Εδώ τώρα μιλάμε για την αφύπνιση μέσα σε ένα Matrix. Σε ένα Matrix που λέει η γη μου ανήκει. Αυτό για μένα είναι η αφύπνιση στην αφύπνιση που συνειδητοποίησα πριν αρκετά χρόνια. Και αυτό διδάσκω στις ομάδες μου, καρδιά με καρδιά, σε περιμένω και σένα.